Τι σχέση μπορεί να έχει ο κόσμος του Χάρι Πότερ με την ελληνική μυθολογία? Ποιους θεούς και ποια πλάσματα είχε στο μυαλό της η J.K. Rowling όταν έπλαθε αυτόν τον μαγευτικό κόσμο? Έχει συγκριθεί ο ίδιος ο Χάρι Πότερ με έναν πολύ γνωστό ήρωα της ελληνικής μυθολογίας? Πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είμαι ο Κωνσταντίνος ή αλλιώς The Mythologist και στο κανάλι αυτό ανεβάζω αγαπημένους μου μύθους και ιστορίες που πιστεύω ότι αξίζει να μοιραστώ μαζί σας. Αν σας αρέσει και εσάς η μυθολογία, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο μεγαλώσατε με τον Χάρι Πότερ. Έχετε διαβάσει όπως και εγώ τα βιβλία του, έχετε δει τις ταινίες του και σίγουρα όταν ήσασταν μικροί ονειρευόσασταν να γίνετε μικροί μάγοι και μικρές μάγισσες. Ίσως να μην είμαι ο μόνος ο οποίος περίμενε την κουκουβά για να φέρει το δικό του γράμμα με το οποίο τον καλούσαν στο κάστρο του Hogwarts. Σήμερα θα δούμε ποια στοιχεία έχει πάρει η J.K. Rowling, η συγγραφέας και δημιουργός του Harry Potter, από την ελληνική μυθολογία για να δημιουργήσει αυτόν τον εξαιρετικά γοητευτικό κόσμο. Δεν θα μπορούσα να ξεκινήσω από τίποτε άλλο από τον Φλάφι, τον τρικέφαλο σκύλο τον οποίο είχε βάλει ο Χάγκριτ πάνω από την καταπακτή στο πρώτο βιβλίο, ο Χάρι Πότερ και η φιλοσοφική λίθος, για να φυλάει την είσοδο και κανένας να μην μπορεί να περάσει μέσα στην καταπακτή και να βρεθεί εκεί που κρυβόταν η φιλοσοφική λίθος. Φυσικά, για όποιον δεν το έχει καταλάβει ακόμα, η έμπνευση της J.K. Rowling για τον Φλάφι δεν ήταν κανένας άλλος από τον τρικέφαλο σκύλο Κέρβερο. Στην ελληνική μυθολογία, ο Κέρβερος ήταν ένας τρικέφαλος τεράστιος σκύλος, ο οποίος, όπως και ο Φλάφι, φιλούσε μια είσοδο. Όχι την καταπακτή για τη φιλοσοφική λίθο, αλλά την είσοδο για τον κάτω κόσμο. Εκτός από αυτή την ομοιότητα, ότι δηλαδή μιλάμε για σκύλους με τρία κεφάλια οι οποίοι θα ξέσκιζαν οποιονδήποτε θα προσπαθούσαν να περάσει την πόρτα που φιλούσαν, έχουν και άλλη μία ομοιότητα, την αγάπη τους για τη μουσική. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, αλλά στην ταινία και στο βιβλίο Χάρι Πότερ και η φιλοσοφική λίθος, όταν ο Χάρι, ο Ρον και η Ερμιόνη επισκέπτονται την καταπακτή, βρίσκουν ότι ο Φλάφι κοιμάται και δίπλα μία άρπα η οποία παίζει από μόνη της και μάλλον ο σκύλος έχει αποκοιμηθεί από τη γλυκιά της μελωδία. Μία παρόμοια ιστορία βλέπουμε και στην ελληνική μυθολογία, όταν ο Ορφέας στην προσπάθειά του να κατέβει στον κάτω κόσμο για να σώσει την αγαπημένη του Ευρυδίκη, παίζει με τη λύρα του, μαγεύει τον Κέρβερο ο οποίος φιλούσε την πύλη και τότε ο σκύλος όπως και ο Φλάφι αποκοιμείται και ο Ορφέας μπορεί να περάσει ελεύθερα και κρυφά. Αν ακόμα δεν έχετε πιστεί για την ομοιότητα μεταξύ Κέρβερου και Φλάφι, τότε αρκεί να σας πω ότι όταν ο Χάρι ρώτησε τον Χάγκριτ που βρήκε αυτόν τον σκύλο, τότε ο Χάγκριτ του απάντησε ότι τον αγόρασε από έναν Έλληνα έμπορο. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Μιας και πιάσαμε τα μυθικά και μαγικά πλάσματα τα οποία έχει εμπνευστεί η J.K. Rowling από την ελληνική μυθολογία, δεν θα αναφερθούμε μόνο στον Φλάφι Κέρβερο, αλλά και στον Κένταυρο Φιρέντσε. Ποιος μπορεί να ξεχάσει αυτή την πολύ τρομακτική σκηνή όταν στην πρώτη ταινία, στο πρώτο βιβλίο, ο Χάρι είναι στο απαγορευμένο δάσος και ο Κένταυρος Φιρέντσε τον σώζει την τελευταία στιγμή από τα δόντια του Βόλντεμορτ. Ο Φιρέντσε είναι ένας τυπικός κένταυρος, ένα ξακουστό πλάσμα της ελληνικής μυθολογίας. Λέγεται ότι οι κένταυροι ζούσαν στην περιοχή του Πηλίου και μάλιστα εκεί φημολογείται ότι είναι και η σπηλιά του πιο γνωστού κένταυρου από όλους, του Χείρονα, ο οποίος αποτέλεσε και δάσκαλος του ξακουστού και θρυλικού μυθικού ήρωα Αχιλλέα. Μιας και αναφέρθηκα στον ξακουστό Αχιλλέα, τον ήρωα του Τροϊκού πολέμου και της Ηλιάδας, θα πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν πολλοί οι οποίοι ταυτίζουν τον Αχιλλέα σε μεγάλο βαθμό με τον ίδιο τον Χάρι. Θα μου πείτε πώς είναι δυνατόν να συνδέεται ο Αχιλλέας, ο πολεμιστής του Τροϊκού πολέμου, με το παιδάκι τον Χάρι, ο οποίος μαθαίνει τα βήματά του στον κόσμο της μαγείας. Θα σας πω αμέσως. Το σημαντικότερο που συνδέει αυτούς τους δύο ήρωες είναι οι μητέρες τους. Και οι δύο αγαπούσαν τα παιδιά τους πάρα πολύ σε σημείο που είτε ηθελημένα είτε άθελα τους έκαναν σχεδόν αθάνατους. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, η μητέρα του Αχιλλέα, η Θέτιδα, ήθελε να προστατέψει το γιο της και γι' αυτό τον πήρε για να τον βυθίσει στη λίμνη Στίγα, στην οποία λέγεται ότι όποιος κολυμπούσε έβγαινε μετά αθάνατος. Με μία μικρή λεπτομέρεια. Τον κράτησε από τη φτέρνα και έτσι το πόδι του δεν βράχηκε, με αποτέλεσμα αυτό αργότερα να του στοιχήσει τη ζωή, καθώς ήταν το μόνο τροτό του σημείο. Εκεί ακριβώς δέχθηκε και το βέλος κατά τη διάρκεια της μάχης και έχασε τη ζωή του. Το κοινό σημείο με τον Χάρι είναι ότι και η Λίλη, η μητέρα του Χάρι, τον αγαπούσε τόσο πολύ που θυσιάστηκε για αυτόν δίνοντας τη ζωή της και σώζοντας τη δική του.
Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα για όλη την υπόλοιπη ζωή του ο Χάρι να προστατεύεται από τη δύναμη της αγάπης και από αυτό το ξόρκι της θυσίας της μητέρας του, με αποτέλεσμα να είναι όπως και ο Αχιλλέας σχεδόν αθάνατος. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μάθω ποια είναι η αγαπημένη σας καθηγήτρια από το Hogwarts. Δεν ρωτάω για άντρα γιατί υποψιάζομαι θα διαλέγατε τον Dumbledore ή τον Snape. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ η McGonagall, που ήταν μια εξαιρετική μάγισσα με απίστευτες δυνάμεις αλλά και δολοφονικό σαρκασμό. Το γνωρίζατε ότι έχει άμεση σχέση με την ελληνορωμαϊκή μυθολογία? Βεβαίως, γιατί για όσους δεν το ξέρατε, το μικρό της όνομα ήταν Μινέρβα. Μινέρβα είχαν ονομάσει οι Ρωμαίοι την θεά Αθηνά, την θεά της σοφίας, την οποία όλοι σέβονταν. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Φυσικά και σας θυμίζει την Μινέρβα McGonagall, την οποία όλοι σέβονταν και η οποία σίγουρα ήταν πάρα πολύ σοφή. Ένα ακόμα κοινό στοιχείο, το οποίο εμφανίζεται και στην ελληνική μυθολογία αλλά και στον κόσμο του Χάρι Πότερ, είναι η μαντική. Όλοι θυμόμαστε αυτήν την γραφική, τρελούτσικη καθηγήτρια μαντική στην Σίβιλα Τρελόνι, η οποία μας έδωσε στιγμές γέλιου, τρόμου, φρίκης κτλ. Αυτό που ίσως πολλοί από εσάς δεν γνωρίζατε είναι ότι το όνομά της, Σίβιλα Τρελόνι, έρχεται από την αρχαία Ελλάδα και μάλιστα από γυναίκες οι οποίες ονομάζονταν Σίβιλες και θεωρούνταν ικανότατες μάντισσες. Μάλιστα ήταν τόσο καλές, σε αντίθεση με την Σίβιλα Τρελόνι, που λέγεται ότι είχαν έρθει σε επαφή με ένα θεϊκό πνεύμα και γι' αυτό μπορούσαν να μαντέψουν το μέλλον σε τόσο μεγάλο βαθμό. Το τρομερό όμως δεν είναι μόνο μεταξύ της Σίβιλας Τρελόνι και των Σίβιλων της αρχαίας Ελλάδας, αλλά και ένα ακόμα κοινό μυστικό. Όταν είχαν ρωτήσει τον Άλμπους Ντάμπλντορ για ποιο λόγο είχε προσλάβει την Τρελόνι για καθηγήτρια μαντικής εφόσον ήταν πρακτικά άχρηστη και πολύ creepy, αυτός είχε απαντήσει ότι το έκανε επειδή σεβόταν την γιαγιά της, την Κασάνδρα Τρελόνι. Στην ελληνική μυθολογία η Κασάνδρα δεν ήταν καθόλου δευτερεύουσα μορφή. Μάλιστα εμφανίζει ένα πάρα πολύ κοινό χαρακτηριστικό με την Κασάνδρα Τρελόνι. Ήταν και αυτή, καλά το μαντέψατε, μια μάντισσα. Πόσο καλή όμως ήταν και γιατί είναι τόσο ξακουστή? Σύμφωνα με το μύθο, η Κασάνδρα ήταν αυτή η οποία πήρε τη δύναμη της μαντικής από τον ίδιο τον Απόλλωνα, δηλαδή είχε την ικανότητα να μαντεύει το μέλλον όπως ακριβώς και οι θεοί. Και τι μάντεψε? Προειδοποίησε τους Τρόες κατά τον Τροϊκό πόλεμο ότι οι Έλληνες θα προσπαθούσαν να εισβάλλουν στην Τρία σε ένα ξύλινο άλογο, δηλαδή στον Δούριο Ίππο. Δυστυχώς για αυτούς, οι Τρόες δεν την πίστεψαν και όλοι ξέρουμε το που κατέληξε αυτό. Φαίνεται λοιπόν ότι η J.K. Rowling συνέδεσε την γιαγιά της Σίβιλα Τρελόνι με την αρχαία μυθολογική ελληνική Κασάνδρα, η οποία είχε δώσει και αυτή χρησμό, όπως και χρησμό είχαμε και στο Χάρι Πότερ και γενικά τη μαντική, η οποία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην πλοκή της ιστορίας. Ο κόσμος του Χάρι Πότερ είναι πραγματικά μαγικός και το γεγονός ότι έχει χτιστεί με στοιχεία από πολλές διαφορετικές μυθολογίες όλου του κόσμου τον κάνει ακόμα πιο εντυπωσιακό και εξηγεί και για ποιο λόγο μας αρέσει τόσο πολύ, διότι αναπαράγει ιστορίες που μας έχουν αγγίξει για χιλιετίες από τότε που υπάρχει ανθρώπινη παρουσία στον πλανήτη. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε like, γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίσουμε και επειδή αν δεν το κάνετε θα στείλω τους παράφρονες για να σας βρουν και να ρουφήξουν την ψυχή σας. Επίσης, μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social media, στο Facebook και το Instagram, για να μαθαίνετε έξτρα πράγματα για τους μύθους που λέμε εδώ στο κανάλι, αλλά και για να δείτε πού μπορείτε να απευθυνθείτε αν θέλετε να διαβάσετε και να μάθετε περισσότερα για αυτούς. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.